I am, at the end of the road. In the attic of this house lives Jacob Zook, a petty racketeer, a jailbird, and the last man alive besides me who knows the whole truth about Gregory Arkadin. Κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα. Ήταν 2003. Βρισκόμουν στη διαδικασία γυρίσματος της πρώτης μου ταινίας μεγάλου μήκους. Χρειαζόμουν τότε ένα γατάκι για να παίξει σε μια σκηνή όπου ο Παναγιώτης Θανασούλης, ο οποίος έκανε τον αδελφό μου στην ταινία, έγραφε μια επιστολή λίγο πριν αυτοκτονήσει. Η διευθύντρια παραγωγής ήθελε να φέρει το γατάκι που της είχα ζητήσει από το προηγούμενο κιόλας βράδυ. Αλλά εγώ αρνήθηκα, γιατί δεν ήθελα να συνδεθώ μαζί του. Δεν ήθελα να παραμείνει στο σπίτι. Τελικά ήρθε το επόμενο πρωινό μαζί με τα μέλη του συνεργείου. Και ενώ ετοιμαζόμασταν, ξαφνικά χάθηκε. Δεν το βρίσκαμε πουθενά. Ψάξαμε σε ολόκληρη την πολυκατοικία, στις σκάλες, στην ταράτσα, στο υπόγειο, στην είσοδο. Τελικά, λίγο πριν ακυρώσουμε το γύρισμα, ο βοηθός οπερατέρ που περίμενε υπομονετικά δίπλα στην κάμερα, παρατήρησε κάτι να κουνιέται κάτω από τα σκεπάσματα. Το μικρό γατάκι είχε χωθεί κάτω από το σεντόνι και είχε φωλιάσει στο μαξιλάρι μου όση ώρα εμείς το ψάχναμε απεγνωσμένα. Είχε ήδη κάνει την επιλογή του. Και φυσικά, όταν τελείωσε το γύρισμα, αποφασίσαμε με την Ελένη ότι θα τον κρατούσαμε στο σπίτι. Ήταν 4 Δεκεμβρίου του 2003. Έτσι ακριβώς ξεκίνησαν όλα. Έτσι ξαφνικά μπήκε ο Αρκάντιν στη ζωή μου. Αυτές είναι οι πρώτες του εικόνες και μάλιστα τραβηγμένες σε φιλμ 16 mm. Now I'm going to tell you about a scorpion. This scorpion wanted to cross a river. So we asked the frog to carry him. No, said the frog, no, thank you. If I let you on my back, you may sting me, and the sting of a scorpion is death. Αποφάσισα να τον φωνάζουμε Αρκάντιν από τον ομώνυμο χαρακτήρα στην ταινία του Orson Welles. Δεν υπήρχε κάποια σύνδεση με τον υπερπληθωρικό και αγαπημένο μου Orson, τουλάχιστον τότε. Μονάχα με το πέρασμα των χρόνων κατάλαβα ότι ο Αρκάντιν διέθετε με τη σειρά του ένα αυθεντικά αριστοκρατικό πνεύμα. Το αστείο είναι ότι ουδέποτε γύρισε ακούγοντας το όνομά του. Όταν ήταν μικρός, φάνταζε ως ένα μικρό διαβολάκι. Έκανε τα πιο απίθανα πράγματα. Πραγματοποιούσε τα πιο παράτολμα εγχειρήματα. Ήταν τυγρέ, κεραμιδόγατος, ζωντανός, εκρηκτικός και πανούργος. Ερχόταν καθώς κοιμόμουν και έβαζε στόχο το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού μου που προεξήχε από τα σκεπάσματα. Όταν κουνιόταν παραπάνω από όσο θα μπορούσε να ανεχτεί, το χτυπούσε με όση δύναμη διέθετε και φυσικά τα νύχια του να προεξέχουν σε θέση μάχης. Ο πόνος και το ξάφνιασμα ήταν αδιανόητα. Σηκωνόμουν οργισμένος και τον πέταγα έξω από το δωμάτιο βρίζοντας. Αλλά εκείνος καθόταν επί ώρα απ' έξω, κλαίγοντας, και εγώ του άνοιγα πάντα την πόρτα. Οι εικόνες αυτές είναι τραβηγμένες σε μια περίοδο 2 ετών μεταξύ 2009 και 2010, όταν ήταν πια 6 ή 7 χρονών και είχε πάρει πλέον το αριστοκρατικό και αγέροχο ύφος του. Πολύ συχνά όμως ξαναγινόταν ένας μικρός σατανάς. Αυτό κράτησε μέχρι το τέλος. Θυμάμαι ότι ελάχιστες ημέρες προτού να φύγει κυνήγησε ένα περιστέρι και ήμουν σίγουρος ότι αυτό ήταν ένδειξη ότι ήταν καλά. Αλήθεια, πώς γίνεται να έχεις πνευματική σχέση με ένα γάτο και τι ακριβώς σημαίνει τελικά αυτή η φράση? Θυμάμαι τον Αρκάντιν να κάθεται δίπλα μου ή πάνω μου όταν διάβαζα κάτι. Έχω τη συνήθεια να κλείνω για λίγο το βιβλίο, προσπαθώντας να καταλάβω τι μου γεννά αυτό που μόλις διάβασα. Και αυτό επαναλαμβάνεται πολύ συχνά στις ώρες του διαβάσματος. Ο Αρκάντιν ήταν πάντα εκεί να με κοιτά με τα πελώρια μάτια του. Ακόμα και όταν κοιμόταν βαθιά, φρόντιζε πάντα να ανοίγει τα μάτια και να τηρεί το τελετουργικό της ανταλλαγής των βλεμμάτων την ώρα που διαβάζαμε. Και κάθε φορά το βλέμμα του αισθανόμουν ότι σχολίαζε με ένα διαφορετικό τρόπο όσα σκεφτόμουν εκείνη τη στιγμή. Το ίδιο συνέβαινε και όταν βλέπαμε ταινίες. Μια φορά έβαλα να δούμε τον κύριο Αρκάντιν, την ταινία του Wells από όπου πήρε το όνομά του.
Δεν έδωσε την παραμικρή σημασία όμως. Αντίθετα, τον συνεπήρε ο τρίτος άνθρωπος. Ίσως να του άρεσε το κλασικό μουσικό μοτίβο της ταινίας. Δεν ήταν όμως μόνο αυτού του είδους η πνευματική σχέση που έχω κατά νου. Ή τουλάχιστον όχι μόνο αυτή που σχετίζεται με τα βιβλία, τις ταινίες και τη μουσική. Ήταν πολύ περισσότερο το ίδιο το βλέμμα του. Και μάλιστα ένα συγκεκριμένο βλέμμα, με πολύ συγκεκριμένη θερμοκρασία. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Αν ήμουν σε θέση να το κάνω, ίσως να είχα απαντήσει σε όλα τα αναπάρητα ερωτήματα του ανθρώπου. Δεν του άρεσαν τα παιχνίδια που συνήθως αρέσουν στις γάτες. Του έφερναν συνεχώς διάφορες μπάλες, παιχνιδάκια, κουκλάκια φτιαγμένα να βγάζουν ήχους. Δεν τον συγκινούσαν. Προτιμούσε να του τυλίγω ένα κομμάτι χαρτί ή ασημόχαρτο και να το κυνηγά. Ή να παίζει σαν δαιμονισμένος με ένα απλό κορδόνι. Το μοναδικό δώρο που του έκανα και το ευχαριστήθηκε μέχρι τέλους ήταν ο λεγόμενος πύργος του. Τον παρήγγειλα από τη Γερμανία, στα ίδια χρώματα με εκείνον. Καθόταν με τις ώρες εκεί. Άλλοτε κοιμόταν και άλλοτε αγνάντευε από τον μπαλκόνι. Του άρεσε πολύ εκεί στα ψηλά. Ανέβηκε στον πύργο του ακόμα και την προηγούμενη μέρα πριν το τέλος. Κούτσα κούτσα, με δυσκολία. Έπεσε αρχικά, αλλά τα κατάφερε και ανέβηκε. Η μυρωδιά του είναι ακόμα εκεί. Πάντα με άκουγε να ερχόμουν από κάτω. Όχι απλώς από την είσοδο της πολυκατοικίας όταν ξεκλείδωνα, αλλά και σε μια απόσταση μεγαλύτερη, ενώ ακόμα περπατούσα στο δρόμο. Και όταν άνοιγα την επάνω πόρτα, ήταν πάντα εκεί να με υποδεχτεί. Καμπούριαζε από χαρά και τριβόταν, ζητώντας χάδια. Και έβγαζε υπέροχες φωνούλες. Πώς θα μπορούσα να μεταφέρω αυτή τη συγκίνηση από τις αναρρύθμιτες υποδοχές που μου επιφύλαξε στη διάρκεια αυτών των 12 χρόνων? Ήταν κάτι που έκανε μέχρι το τέλος, ακόμα και την τελευταία του βραδιά, όταν είχε πάθει την κρίση που ύστερα από 1,5 μόλις μέρα του πήρε τη ζωή. Ακόμα και τότε, παρά το ότι ήταν αγκυλωμένη ολόκληρη η σπονδυλική στήλη και το κεφάλι του, ήρθε να με υποδεχτεί. Ίσως το πιο σημαντικό που έμαθα από τη συνύπαρξή μου με τον Αρκάντιν είναι η σημασία του ρεμβασμού ή της δραστόνης. Μιας ψυχοπνευματικής κατάστασης η οποία είναι σε θέση να ισορροπήσει τα πιο αντιφατικά και συγκρουόμενα μεταξύ του συναισθήματα. Οτιδήποτε κι αν συνέβαινε, είτε μια ένταση της καθημερινότητας, είτε κάτι πολύ πιο σοβαρό, είχε τον τρόπο να το απορροφά και να το τοποθετεί στη σωστή του ισορροπία μονάχα με ένα βλέμμα. Ένα βλέμμα που κρατούσε κάποιο χρόνο, όχι πολύ, και ήταν ικανό να πετάξει όλα τα περιτά. Ένα βλέμμα που φαινόταν να έχει την καταγωγή του από έναν ρεμβασμό που είχε ξεκινήσει χιλιάδες ή εκατομμύρια χρόνια πριν και μπορούσε να τα χωρά όλα με μια αβίαστη ησυχία. Οι φωνές που έβγαζε ήταν κάτι τελείως διαφορετικό. Ένας άλλος τρόπος επικοινωνίας. Λένε ότι οι φωνές που βγάζουν οι γάτες δεν είναι για τη μεταξύ τους επικοινωνία, αλλά για να μπορούν να συνονοούνται με τον άνθρωπο. Δεν πρέπει να είναι λάθος αυτό. Αισθάνομαι ότι είχε δημιουργήσει μια γκάμα από ήχους και φωνούλες που μπορούσαν να καλύψουν και την πιο μεγάλη απόσταση. Αλλιώτικο όταν πεινούσε, όταν σε υποδεχόταν, όταν θύμωνε, όταν ήθελε να παίξει, να βγει έξω, να ανέβει στο πατάρι, στο φούρνο που ακόμα κρατούσε τη ζέστη ή στον νηπτήρα για να παίξει με τις σταγόνες που έπεφταν. Όλες εκείνες οι φωνούλες ήταν στοιχείο της καθημερινότητας που τις θεωρούσα απολύτως δεδομένες. Σήμερα μου λείπουν, σε βαθμό που αυτή η έλλειψη μου δημιουργεί σωματικό πόνο. Κινηματογραφώντας τον τόσες φορές, το μοναδικό ηχητικό στοιχείο που καταγράφηκε είναι αυτό εδώ, αυτό το ελάχιστο. Θα μπορούσα να το επαναλαμβάνω συνεχώς, αλλά ίσως είναι καλύτερα να μην το κάνω. Κάποια στιγμή
δεν ήταν 6 μηνών ακόμα, έφαγε κάποια φύλλα από ένα φυτό και αρρώστησε. Αρρώστησε βαριά. Εκείνη τη νύχτα φαινόταν πως δεν θα αντέξει. Είχε χάσει τελείως τις δυνάμεις του. Απλώς αναμέναμε το τέλος. Ο πόνος ήταν αβάστακτος και το κλάμα ατελείωτο. Γύρω στο ξημέρωμα όμως φάνηκε να ανακάμπτει. Κι ύστερα από λίγη ώρα ήρθε στο χέρι μου που είχα απλώσει αφηρημένος και κρεμάστηκε πάνω του δαγκώνοντάς το με δύναμη. Ποτέ άλλοτε ένας τόσο έντονος πόνος δεν μου είχε δώσει τόση άγρια χαρά. Είχε αποφασίσει να παραμείνει, να μην φύγει και να μου προσφέρει 12 ακόμα υπέροχα χρόνια. Όταν έρχεται η στιγμή του τέλους, ποτέ δεν είσαι προετοιμασμένος. Όλα αυτά τα χρόνια φοβόμουν αυτή τη στιγμή και ταυτόχρονα την είχα αποθήσει για έναν κάποιο απροσδιόριστο μελλοντικό χρόνο. Όμως τα πράγματα εξελίχθηκαν τόσο γρήγορα, όλα ήταν τόσο ξαφνικά, που ήταν σαν να πέρασε από πάνω μου και από μέσα μου. Σαν να με ισοπαίδωσε. Παρασκευή, 15 Ιανουαρίου του 2016. Τη στιγμή που έτρωγε, έβγαλε μια κραυγή και αμέσως εμφάνισε εκείνο το σύμπτωμα που δεν του επέτρεπε να σηκώσει το κεφάλι του. Η γιατρός είπε ότι ήταν νεφρική ανεπάρκεια. Οι εξετάσεις τις οποίες τον είχε υποβάλει ήταν οδυνηρές. Είπε η γιατρός ότι θα μπορούσε να ζήσει κάποιους μήνες ή και ένα χρόνο ακόμα. Με επώδυνη θεραπεία όμως και σε δύσκολες συνθήκες. Όταν επιστρέψαμε άρχισε να χειροτερεύει. Ακόμα και σε εκείνη την κατάσταση όμως ανέβηκε στο κρεβάτι. Στη θέση στην οποία είχε πρωτοκουρνιάσει 12 χρόνια νωρίτερα. Την επόμενη μέρα τα πράγματα ήταν ακόμα πιο δύσκολα. Φάνηκε ότι δεν υπήρχε επιστροφή. Ξαπλωμένος στον καναπέ, είχε ξεκινήσει το ταξίδι. Η ανάσα του βαριά. Η τελευταία μας επικοινωνία ήταν ένα ακόμα βλέμμα, το τελευταίο, και ένα φούντομα της ουράς, σαν αποχαιρετισμός. Έβαλα το χέρι μου στην καρδιά του. Το κρατούσα εκεί συνεχώς. Κάποια στιγμή έβγαλε 2 μακρόσυρτες κραυγές. Δεν ξαναμίλησε. Σε ένα λεπτό όλα είχαν τελειώσει. Τον ένιωσα να φεύγει μέσα από το χέρι μου που ήταν πάνω στην καρδιά του. Ήταν φανερό ότι δεν ήθελε να ταλαιπωρηθεί με θεραπείες και ουρούς. Ήθελε να φύγει με δική του επιλογή, γιατί ήταν αληθινός αριστοκράτης. Ταλαιπωρήθηκε για 40 ώρες συνολικά. Έφυγε στις 12 και 20 το μεσημέρι, στις 17 Ιανουαρίου του 2016. Παρέμεινε στο σπίτι της οδού Ασκληπιού 46 επί 12 χρόνια και 13 ημέρες. Όσο ξαφνικά εμφανίστηκε, άλλο τόσο ξαφνικά αποχώρησε. Δεν ξέρω ποιος θα ενδιαφερόταν για αυτή τη μικρή ταινία πάνω στη σχέση με το γάτο μου. Από τότε που πέθανε όμως, σκέφτομαι τις διάφορες στιγμές της ζωής μου σε σχέση με το αν εκείνος ήταν ζωντανός ή όχι. Αν ήταν προτού γεννηθεί, όσο ζούσε ή μετά το χαμό του. Σαν να άνοιξε μια ιδιότυπη μαύρη τρύπα. Το ένιωσα τη στιγμή που τέλειωνε η ζωή του. Ήταν κάτι τόσο έντονο που για λίγο δεν κυριαρχούσε ο πόνος ή η θλίψη, όπως θα ήταν φυσικό, αλλά κάτι άλλο απροσδιόριστο που σε συνδέει με το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Δεν είναι η πρώτη φορά που χάνω κάποιον κοντινό μου. Για την ακρίβεια, έχω χάσει όλη την οικογένειά μου. Τον πατέρα μου όταν ήμουν 17 χρονών, τον αδελφό μου 5 χρόνια αργότερα, το γάτο του αδερφού μου που έζησε μαζί μου επί 16 χρόνια, ενώ πριν από 3 χρόνια πέθανε και η μητέρα μου. Η απώλεια του Αρκάντιν όμως ήταν σαφώς η πιο οδυνηρή από όλες. Ίσως επειδή εμπεριείχε και όλους τους άλλους. Ίσως με έναν τρόπο τα είχα κουμπίσει όλα πάνω του. Και αυτός γνώριζε τον τρόπο να τα κρατά, αφαιρώντας από πάνω μου όλο το βάρος. Ίσως επειδή γνωρίζω πολύ καλά ότι μετά τον Αρκάντιν δεν πρόκειται να βιώσω ξανά μια τέτοιου είδους σχέση. Όταν πεθαίνει κάποιος δικός σου, το πιο οδυνηρό είναι ότι αργά και σταδιακά αρχίζει να ξεχνάς τις μικρές λεπτομέρειες που σε συνδέουν μαζί του. Τη μυρωδιά του, τη φωνή του, το άγγιγμά του, το σάλιο του και τόσα άλλα. Ήθελα πάρα πολύ να κάνω αυτή την ταινία, γιατί θέλω να κρατήσω ζωντανή την αίσθηση από το άγγιγμά του, επειδή ακόμα μπορώ και την αισθάνομαι. Γιατί θέλω να κρατήσω ζωντανή αυτή την ποιότητα της σχέσης που ανέπτυξα με τον Αρκάντιν. Να υπάρχει μικρή αυτή η ταινία, ακόμα και όταν θα έχω πεθάνει, αν είναι δυνατό, ως μια κάψουλα μνήμης, μέσα στην οποία θα έχει συμπυκνωθεί αυτό το συναίσθημα που γεννήθηκε από τη σχέση μας.